Hi guys. Ξέρεις τι νευριάζω, ξέρετε τι νευριάζω. Που πιστεύεις ότι έχεις φίλους, αλλά στην τελική είσαι μόνος σου. Γενικά, γιατί κάνεις τα πάντα για μερικά άτομα και στην τελική γαμούσε, πηδούσε, κυριολεκτικά. Είσαι τσάμε δίπλα τους, στηρίζετε τους, το αν το άλλο, μπορεί να σε φάνε τους, το αν το άλλο και απλά το ευχαριστώ τους είναι να σε πηδήσουν πισωπλάτα. Να μην εμπιστεύκεστε κανέναν, ούτε τον ίδιο σας τον εαυτό, κανέναν όμως. Τον τελευταίο καιρό είδα πολλά πράγματα που μερικούς φίλους και πιστεύω ότι εκείνοι 2-3 φίλοι που έχεις σταθεροί, εκείνους να είσαι οκ, με εκείνους. Που να ξέρεις ότι θα σου παίξουν ποτέ πουσκιά ή θα σου κάνουν ποτέ κάτι. Παραπάνω ανθρώποι, οι άντρες, άμα χωρίσουν λαλούν τις κορές πουτάνες. Οι κοπελούες άμα χωρίσουν λαλούν τους ασθενικούς μαλάκες. Γενικά η κοινωνία είναι ένα fucked up στη ουσία. Ο ένας κλαίει για τη ζωή του κάθε μέρα και κλαίει επειδή δεν μπορεί να μην βρει δουλειά και κλαίει και κάθε παίζει games. Έχει διάφορα πράγματα που μπορεί να κάνεις κάτι μες στη ζωή σου, γιατί στην ουσία μια ζωή την έχουμε. Και αν δεν κάνεις, και αν δεν ρίσκαρεις, και αν δεν κάνεις μερικά πράγματα θα μάθεις. Γιατί η ζωή διά σου μαθήματα ζωής, έχει και τα καλά της, έχει και τα κακά της, έχει τα εμπόδια της, έχει και τα καλά... Να μην έχει εμπόδια, ας πούμε, εσύ έχεις το πάνω χέρι να πιάσεις τη ζωή σου και να κάνεις ό,τι γουστάρεις. Έχει ανθρώπους που πεινούν, αλλά μια χαρά. Happy. Έχει ανθρώπους που έχουν με αυτιά, με πόη, με χέρι, με το ένα, με το άλλο, αλλά έχουν και δουλειά τους, έχουν και πάνε ευτυχείς, έχουν και το άτομο που θέλει έτσι όπως είναι και ο αγαπώ τους και πάνε ευτυχείς. Εσύ γιατί δεν μπορείς να το κάνεις. Γιατί δεν μπορείς, ας πούμε, με καινώ στη δουλειά. Επειδή μπορεί να μην έχεις π.χ. πόη, ή αυτή, ή χέρι. Δοκίμασες ρε μαλάκα να φκείς να πάει να γερψεις σε δουλειά, εν και άχρηστοι που να σου κλείσουν τις πόρτες. Έχεις τόσες πόρτες μες στη ζωή. Είναι τώρα μετά. Θα μιλήσω για σχέσεις γιατί είναι άστα να πάνε τον καιρό, κυριολεκτικά. Ο εγωισμός των ανθρώπων, τι να σας πω. Εκατάντησα να διάζω το κάθε τι. Τον κάθε άνθρωπο, αλήθεια. Βγαίνω έξω και προσπαθώ απλά να περάσω εγώ καλά. Να με τζάμε κοντά στους φίλους μου όσοι έμειναν, γιατί τον τελευταίο καιρό εκείνοι που νόμιζα ότι είχα φίλους μαχαιρώσαν με πισωπλάτα. Αλλά γενικά το βίντεο είναι κάτι συγκεκριμένο, απλά κάνω το γιατί καταντήσεν αηδία το θέμα και καλάτε μες στα όρια μου. Γιατί φίλε έχεις μια σχέση και ζηλεύκεις το κάθε τι, ζηλεύκεις τον κάθε έναν, είσαι εγωιστής, έντι να είναι να βγει έξω, να κάνεις διάφορα να είναι στον άλλον και απλά πνίστης σε έναν ποτήρι νερό. Και το να βγει έξω πρέπει να σε πνίγει, εντάξει ρε φίλε, οκ, είπαμε, οκ. Ο κάθε άνθρωπος όμως έχει δικαίωμα να είναι όπως είναι, όπως θέλει. Για να κάνεις σχέση με έναν άνθρωπο πρέπει να θέλεις έτσι όπως είναι και να αγαπήσεις έτσι όπως είναι. Ούτε να του στερήσεις
τα έξω του με τις φίλες του, ούτε να του λαλείς μεν κάνεις παρέμβα έναν και άλλον, ούτε να είσαι τόσο εγωιστής που να θέλεις μόνο το δικό σου. Και ας ζηλεύκεις το κάθε τι γύρω σου. Ακόμα και η μάνα σου π.χ. λέμε τώρα. Έχει μερικούς ανθρώπους που πραγματικά λαλώ εν πάνε καλά. Εν πάνε καθόλου καλά. Και ας πούμε, έχει μερικούς ανθρώπους που δεν το περιμένεις που να σε βοηθήσουν. Και να μην το περιμένεις. Λέει και δεν ξέρω τι άλλο να πω. Τούν λέει κατάντης αναειδία. Κάθε μέρα θωρώ μίζερους ανθρώπους. Γιατί να είσαστε μίζεροι, δεν καταλάβω. Φίλε, οκ, επειδή έχασες το πόη σου, χέρι σου, μάτι σου, αυτί σου, ένα συγγενή σου, θα πεθάνεις εδώ, δεν είσαι μίζερος. Μην κάνεις τη ζωή σου μίζερη. Και κλαις όλη μέρα και ακνείς τα τσίκια σου και λάλεις βαρκούμεν, έχω τίποτα να κάνω, κλαίω. Και απλά να παίζεις στο κουνιό και λάλεις δεν έχω τίποτα να κάνω. Με θέλει κανένα. Φίλε, έφκα έξω, γύρεψε δουλειά, γύρεψε φίλους, κάμε το ένα, κάμε το άλλο. Δική σας η ζωή, μπορεί να κάνετε οτιδήποτε. Και στη ζωή, στα σέκα σας, και κάνετε οτιδήποτε. Η ζωή είναι δικιά σας, μια ζωή την έχουμε. Αύριο μεθαύριο μπορεί να πεθάνουμε π.χ. Ζήστε την κάθε μέρα σαν να είναι και τελευταία. Και άλλο για τις συγκεκριμένα πλάσματα, τονίζω το, γιατί είναι πολλά που ακούνται. Η μια λεσβία δεν την γούσταρο. Ξέρεις την και χτες. Ο άλλος γκέι δεν τους πάω. Ξέρεις τους και χτες. Ας πω, what the fuck, man. Πρέπει να μάθεις το άλλο. Πρέπει να δέχεσαι έτσι όπως είναι. Ό,τι και να γίνεις και δε. Anyway. Τούτα είχα να πω. Και ελπίζω να βοήθησε κάπως το βίντεο μου. Που το κάνω γενικά όπως όλα τα βίντεο μου. Και να ανοίξουμε μερικά μυαλά και να ανοίξει ο κόσμος τα μάτια του, γιατί είναι κρίμα, όντως είναι κρίμα και στο τέλος καταντήσαμε να λυπούμαστε τον καθένα. Anyway, καλή νύχτα, καλή ξεκούραση όσοι δουλεύκαν ως τώρα και να τα πούμε. Φιλάκια.